Hello guys. Και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μας στο YouTube. Σήμερα τι έχει το πρόγραμμα? Έχουμε πάρει 5 πράγματα ο καθένας. Τρόφιμα νομίζω ότι είναι. Διάφορα. Θέλω να πιστεύω. Θα τα βάζουμε στο πιάτο και θα προσπαθήσει ο άλλος να μαντέψει με την οσμή, με την αφή και την όσφρηση. Και θα έχουμε και κλειστά τα μάτια. Με αυτό. Το έχουμε πάρει για τα ταξίδια, αλλά ας το χρησιμεύσουμε και πουθενά. Επίσης να κάνουμε ένα appreciation στον Βέκνα. What the hell is even that? Ποιος έχει δει Stranger Things. Έχουμε στερεώσει το μικρόφωνο. Ναι, λογικά φαίνεται. Φαίνεται. Οπότε ποιος ξεκινάει πρώτος? Πέρα που ψαρίδι μου λίγο χαρτί. Πάμε. Ναι. Πέτρα μου λέει ψελίδι χαρτί. Πέτρα μου λέει ψελίδι χαρτί. Πέτρα μου λέει ψελίδι χαρτί. Ξεκινάμε Παναγιώτη. Βλέπεις. Βλέπεις τίποτα? Όχι, χωρίς πλάκα το βλέπω. Αγχώθηκα! Το πρώτο αντικείμενο, καταλαβαίνετε τι είναι? Θα βάλω λίγο εδώ. Το βάλες. Ναι. Gains. Ιου. Αυτό έχει ζάχαρη. Μπορεί. Να σου πω τώρα βασικά. Επειδή το πρωί δούλευα, έχω πλέον πόσες φορές στα χέρια μου και ακόμα τα χέρια μου μυρίζουν καφέ. Επειδή προς το παρόν δουλεύω στο καυτέρι. Who the fuck asked? Ωραία, θα φάω βέβαια. Το φάγει. Αν είναι κάτι. Μου θυμίζει κάτι αποξηραμένο. Πόσες ευκαιρίες έχουμε να πούμε 3? Τι τρεις, μία θα πεις και τελείωσε. Δεν είναι τόσο εύκολο. Θα πω, είναι ντομάτα, είναι αγκούρι, είναι πεπόνι. Το βρει. Μου κάνει σταφύλι. Σαν αποξηραμένο. Στα φίλη. Ναι, σταφύλι αποξηραμένο. Ευκαιρία και τελείωσε. Ναι, τι να κάνω. Εντάξει, άνοιξε τα μάτια σου. Έχει και ζάχαρη. Κατάλαβα. Νιόκι πήρες. Δεν θα το κατάλαβες. Δεν έχει γεύση σαν νιόκι. Και τι γεύση έχει? Τι είναι αυτή η ίδια η ομοία? Δεν είχε καν γεύση. Εντάξει. Κλείς τα μάτια σου. Σε 5 δευτερόλεπτα θα το βρω. Εγώ για το πρώτο. Αυτό. Πρώτα να το ανοίξουμε. Νιώθω λες και είμαι στο σκοτεινό δωμάτιο, μα έχεις τίποτα. Έχω δει, ναι, είσαι. Blackout. Το όλες. Ξεκίνω. Δεν το πιετάει. Δίπλα, μαχαίρι. Τι είναι αυτό ρε? Φέτα είναι. Τι είναι αυτό ρε? Τι είναι αυτό ρε? Στην αρχή νόμιζα ήταν ρόδι, νομίζω ήταν. Κι άλλα. Χαβιάρι. Τι έχει τέτοια γεύση το Να Φιλαδέλφια? σου πω κάτι, έχεις πει τυρί Φιλαδέλφια χαβιάρι. Τελείωνε. Να σκεφτεί το μυαλό μου. Που ξινό είναι αυτό το πράγμα. Αυτό θα το φάω τώρα. Άμα θες φάτο, άμα θες μην το φας. Αχ, ρε, τι είναι αυτό ρε? Τι είναι? Ωραία. Τι πικρό πράγμα είναι αυτό? Κάπαρ είναι. Θα ανοίξω. Yeah, buddy. Να την αισθανθώ τώρα. Ωχ, αυτό είναι ακόμα πιο δύσκολο. Για να μην ακούγεται λίγο. Με κάνει. Το βάγιο. Δεν είναι αυτό που φαίνεται. Όταν λες τέτοια πράγματα. Για πάμε. Να το πλησιάσω λίγο κατά μένα. Ναι, ναι. Εκείνα τα δημητριακά, τα ξυλάκια. Αυτό κλειδώνω. Τα δημητριακά τα ξυλάκια. Έχει κάτι δημητριακά Θα το βάλει οποίο. μοιρά. Όχι, έχει κάτι δημητριακά το οποίο είναι έτσι μακριά. Τόσο μακριά. Ναι, είναι μακριά. Πόσο είναι εκατοστά δημητριακά. δηλαδή? Είναι τόσα κάπου. Χρώμα. Καφέ. Βασικά. Εντάξει, θα το βρήκες. Καλά, άντε. Το επόμενο μου είναι αυτό. Καλά, να σοκολάτα είναι. Δεν με νοιάζει καν να το ακούσει. Αν το βρεις, you are a fake gym rat. Αν το βρεις. Σαν μπισκότο θα είναι, κάτι τέτοιο θα είναι. Τι είναι αυτό ρε, πώς ακούστηκε έτσι? Ψωμί έβγαλες? Τι κατάξει. Μπισκότο είναι. Ωραία. Τι μέσα? Εντάξει, δεν μπορώ να πω μπισκότο και τελείως, το βρήκα. Όχι. Τι όχι? Αυτό που γράφει το τέτοιο. Ναι, ναι, αυτό που γράφει το Ναι, τέτοιο. γράφει κάτι συγκεκριμένο. Στο γλυκό το πήγες? Έλα μωρέ, πώς λέγεται αυτό? Κάπως να κάνουμε χάλια το. Δεν τα έχεις κάνει ήδη. Το βάλεις κιόλας. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Άρα. Δεν θυμάμαι. Πες κάτι τυχαίο. Βοήθησέ με. Όχι, εσύ με κορόιδευες. Εγώ το βρήκα, είναι. Όχι, δεν Κατάλαβα το τι βρήκες. είναι. Πες το τώρα.
Τι θες να είναι, μαλακό? Πω άσπρη συσκευασία είναι. Μιλόπιτα είναι. Εδώ κλειδώνεις. Ναι, Εντάξει. μιλόπιτα δεν είναι. Τάκι, ναι. Yeah. Το βρήκε, είσαι fake, άρα τα έχεις δοκιμάσει όλα. Δεν τα έχω δοκιμάσει όλα. Είσαι έτοιμη? Ναι. Άμα είναι τίποτα περίεργο, please απλά λέγε μου αν είναι τύπου σάλτσα, να μου λες να το πάρω με το κουτάλι. Κατάλαβες? No. Ναι, γιατί Τα μπορεί να χέρια. κάνουν έτσι. Άντε, Εντάξει. έτοιμες. Γιατί έχει τέτοια υφή. Τώρα στα χέρια μου που πάνε. Πήγε και πήρε. Χαβά πήρε, ρε παιδιά. Κλειδώνεις δηλαδή. Έχεις μια ακόμη προσπάθεια. Όχι. Κάτσε περίμενε. Όχι. Τι γεύση? Σοκολάτα. Πέτα μου, εγώ σου έκανα 1 ευρώ. Η λογική του Παναγιώτη. Ευτυχώς δεν έκανε 1 ευρώ. Έκλεισες. Ναι. Άλλα 2 έχουμε τώρα. Άντε. Περίμενε. Εγώ δεν είμαι σαν εσένα να κλέβω και να κάνω ήχους από πίσω. Δεν εγώ έκανα ήχους από πίσω. Εσύ. Για να μην ακούγεται λίγο. Περίμενε. Θα το αφήσω πρώτα κάτω. Το βάλες. Ναι. Πήρες και εσύ χαλβά πήρες. Και εσύ χαλβά πήρες. Το κλειδώνεις. Πρέπει να βρεις και τη γεύση. Ναι, λογικά. Ναι. Τι λες ρε παιδί που θα βρω και τη Εγώ γεύση? το είπα. Γιατί ήθελα κι εγώ να πάρω, δηλαδή είναι χαλβά με λεμακάρονα. Το κλείδωσες, αυτό είπες. Δεν είναι αυτό. Πρέπει να πω και τη είναι γεύση. αυτό. Έλα, χαλβάς Όχι, είναι. εμένα με ρώτησες τη γεύση. Έλα, για πλάκα τους ερώτησα. Όχι, δεν με ρώτησες για πλάκα. Άντε, μη κλέβεις. Αλήθεια, τώρα και εσύ χαλβά πήρες. Πόσα πράγματα χαλβά πήρες? Τι είναι, χαλβά. Χαλβάς, κανονικός, ξέρω εγώ τι είναι. Ναι, τι γεύση. Εμένα μου είπες να πω γεύση. Να πεις και εσύ γεύση. Εκεί είπε παιδιά με να μακάρουν, κανονικά έπρεπε να κάνεις. Τι είναι αυτό, ρε? Έχει μια γεύση, αλλά δεν Πες είναι με μία- λεμακάρονο. Πες μία να κλειδώσεις. Λεμακάρονο είναι. Ωραία, βγάλω. Μυρίζει φράουλα. Μυρίζει πολύ λίγο. Δηλαδή τώρα που το ξέρεις δεν το μυρίζεις. Ναι, κάτι τέτοιο. Ένα τελευταίο είναι ή δύο. Δύο τελευταία. Παναγιά. Όχι, αυτό θα είναι. Εντάξει. Κοντινάω στον κόλλο του Παναγιώτη. Τι, το είδες, Όχι, νιώθω ότι και αυτό ξέρω τι είναι. Πού το είδες? Το είδα. Δεν πρόκειται να το βρεις. Αρχικά είναι κάτι που τρώγεται. Δεν είναι παντάω. Τι μυρίζει? Τι θες? Χρησιμοποιήσω όλα τα μέσα. Το μαχαίρι. Θες να το κόψεις δηλαδή? Ναι. Το κόψες. Πω, ξέρω. Αυτό μου θυμίζει τη γιαγιά μου. Είναι ραπανάκι. Δεν είναι. Κλειδώνεις. Ναι. Είναι ραπανάκι. Δεν άνοιξε. Ραπανάκι. Γι' αυτό σου είπα μπορώ να το φάμε. Ναι, αλλά είναι πλημμένο. Είναι πλημμένα αυτά, δεν είναι? Δοκιμάσουμε. Είχα χρόνια να φάω ραπανάκια. Τι είναι αυτό? Τρώει τη σκέτο. Να. Τη σαλάτα. Λες και τρώω μπρόκολο, κουνουπίδι, σκέτο είναι. Πάρ' το. Άρα έχεις βρει 2 και έχω βρει 3. Λοιπόν, το επόμενο είναι αυτό. Τι είναι αυτό, ρε? Ξέρω αυτό πρέπει να το πιω. Δεν θα το πιεις όλο. Και αρχικά στο ψηλό άνοιξε, οπότε μην το κουνάς. Ωραία. Θα να κάνω βλακεία, γι' αυτό κάθεσαι ήσυχη. Τι είναι αυτό? Σόδα, κάτι grapefruit σόδα, pink σόδα, αυτό πώς το λένε? Πρέπει να μου πεις και να κλειδώσεις και να σου πω. Ψηλό ωραίο είναι. Τώρα τι είναι αυτό? Μια σόδα λέω. Ναι, σόδα, πες μια γεύση, είπες πριν. Πρέπει να κλειδώσεις κάπου. Σκέψου σόδας. σόδα δεν είναι. Τι γεύση είναι αυτή πλήρη? Θέλω να δοκιμάσω κι εγώ λίγο. Για να δω γιατί δυσκολεύεσαι. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι αυτό. Θα έλεγα σόδα Μου κάνει εντύπωση. αχλάδι.
Μου κάνει εντύπωση πραγματικά πως δεν μπορείς να το βρεις. Κλείδες σου κάνω. Εσόδα, χλάδα, ξέρω εγώ. Εντάξει, βάλε. Τι είναι αυτό που είδες? Τσιχλόφουσκα. Τσιχλόφουσκα τώρα. Πιες το τώρα πάλι ή μύρισέ το. Μυρίζει καν. Τι είναι αυτό το Μυρίζει πράγμα? πάρα πολύ. Μην το πάρετε, είναι χάλια. Έπαιξες λίγο άδικα. Γιατί, Να μας γράψουν λίγο σε σχόλια. ξέρεις κάτι, μπορώ να στο πάρω μόνο επειδή υποτίθεται ότι είναι σαν σόδα, επειδή λέει sparkling. Γεύση ήθελες και Εντάξει, χρώμα. οκ, άντε του δίνουμε ένα πόντο για να μην κλαίει. Ναι. Αν ήταν και εγώ θα έβαζα του Lucozade. Ξέρεις τι είναι Lucozade? Και αυτό θα το βρει. Άμα πάρει πολλά like αυτό το βίντεο και πολλές προβολές, πάνω από 300. να πούμε. Όχι 400, 300. Εγώ λέω πάνω από 50 like Ναι, και 500 προβολές. ναι. Θα ξανακάνουμε τέτοιο βίντεο. Ωραία, ναι. Οπότε κάντε like γιατί ήταν όλο Like και subscribe. Γενικά να ξέρετε, είναι πολύ θρεπτικό να τρώτε χουρμάδες. Δεν είπες όμως. Είπα, Δεν είπα είπες. ο χουρμάς είναι πολύ ωραίος, το είπα. Δίκαια. Παίξε. Βάλε. Για το τελευταίο, είχα πάρει 2 γιατί το ένα το ήθελα. Το είδα σήμερα στη δουλειά, αυτό. Πότε πήγε και πήρα. Είδα ότι είναι πολύ καλό για τον οργανισμό, οπότε ήθελα να το έχω στο σπίτι τώρα που έχει πολλές ουσίες. Μετά πήρα αυτό. Ποιο θες από τα δύο με αυτά που είπα? Αυτό που ήταν για να μου πάρεις ρε παιδί. Και δεν θέλω να παίξω δίκαια. Λοιπόν, αυτό θεωρώ ότι θα το βρεις. Να. Αυτό έχει 2 ονομασίες γενικά, όποια πεις. Σου βάλω και το χέρι. Είναι εδώ. Όπα. Εδώ είναι το κουταλάκι. Τι είναι αυτό είναι βαρύ. Εγώ πιστεύω ότι θα το βρεις. Τι μυρωδιά είναι αυτή? Πω. Τι έχει κολόδες εφή, τι είναι αυτό? Πάρα είναι η μεγαλύτερη τράμα που είναι. Πραγματικά. Δεν είναι αυτό μαγιονέζα? Είπα το τρώμε και οι δύο. Όχι καθημερινά, προφανώς. Εγώ δεν το τρώω αυτό το πράγμα. Καλά. Τι είναι γιαούρτι είναι αυτό? Θες να σε βοηθήσω. Κάπως. Είναι η τελευταία προσπάθεια. Είναι αληφή. Άντε, να είναι αληθή. Τι γεύση είναι αυτό το πράγμα? Είναι απέσια γεύση. Θες να το μυρίσεις από τη συσκευασία? Το μυρίζω και εδώ. Για φέρε τη συσκευασία. Πιο πολύ με μυρίζω εδώ πέρα. Τι είναι Φιλαδέλφια? Δεν μυρίζει καν η Φιλαδέλφια έτσι. Μια ακόμα τελευταία προσπάθεια. Πω, Το φάγαμε τη Δευτέρα. πράγματι έφαγα χθες Τη και... Δευτέρα το φάγαμε. Είναι αληφή. Να παίξω το παραγγείλαμε. Ναι. Είναι τότε. Ναι. Το παραγγείλαμε παίξω. Πρέπει. Ναι. Μου αρέσει, είναι. Εντάξει, οριακά του το είπα κιόλας. Βρήκα 2 ή 1. Το μιλοπιτάκι Ναι. και πρώτο τι είχα. Τι κάπαρε. Ναι. Άντε, θα σου δώσω και τη σόδα. Και τη σόδα. Και το χαλβά. Το χαλβά δεν το βρήκες, είπες 2 φορές χαλβά με μακάρονο. Το είπες 2 φορές. Με το μισό βρήκα. Εντάξει, πάρε. Εσύ είναι δηλαδή. Ναι. Και εσύ τι βρήκες? 4, εκτός από το πρώτο, το νιώθω. Εντάξει, πάλι δηλαδή σε Πάλι σπαλίδα. νίξα. 3,5 με 4 και λέμε στη σοπαλίδα. Εντάξει, να ανοίξεις. Λοιπόν, Αυτά ήταν για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe. πατήστε και το κουδουνάκι για να σας Αφήστε και ένα σχόλιο τι θέλετε να δείτε. Ισχύει. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Ισχύει. Τα λέμε. Γεια.